Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα. Καλησπέρα. Τα λέμε στο επόμενο. Αυτό ήτανε, τα λέμε στο επόμενο. Λοιπόν. Πόσες φορές θα την κάνουμε αυτή την πλάκα? Ναι, την έχεις κάνει όντως πολλές φορές. Δηλαδή, πρέπει να τελειώσει ολόκληρη σεζόν για να σταματήσουμε να την κάνουμε. Δεν ξέρω πότε θα τελειώσει τη σεζόν. Το ωραίο είναι πως κάθε podcast στο τέλος μας διαφημίζει και λέει τα λέμε στο επόμενο. Οπότε εννοεί το δικό μας podcast. Ισχύει, είναι mindfuck αυτό. Οκ, γράφουμε, είμαστε κομπλέ. Σήμερα θα ανοίξουμε τα όρια μας. Έτσι, τα σύνορά μας βασικά. Και θα μιλήσουμε για πιο ευρύ πράγματα. Το θέμα οπότε που θα αναφερθούμε σήμερα έχει να κάνει με κάτι το οποίο το έχουμε ξαναναφέρει στο παρελθόν, αλλά τώρα θα πάμε να το δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Και αυτό είναι με το πώς να δημιουργήσουμε το κατάλληλο περιβάλλον σαν άτομα, σαν προσωπικότητες. Και είπαμε με τον Νίκο το κατάλληλο περιβάλλον, επειδή είναι από τα λίγα podcast που έχουμε κάνει μια τεράστια προετοιμασία πριν το κάνουμε, να το χωρίσουμε σε περιβάλλον και φυσικό και κοινωνικό και νοητικό περιβάλλον. Νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε με το φυσικό, Νίκο, αρχικά περιβάλλον, και να εξηγήσουμε στον κόσμο τι σημαίνει έτσι ένα κατάλληλο περιβάλλον. Για σένα τι είναι το κατάλληλο περιβάλλον? Πώς είναι ένα κατάλληλο περιβάλλον? Φυσικό. Ωραία, θα μου περιγράψεις τι εννοείς με την έννοια φυσικό περιβάλλον? Φυσικό περιβάλλον εννοούμε. Έχει να κάνει με βάση τις δραστηριότητες. Ναι, δηλαδή το γραφείο, ο χώρος που κινείσαι, αν δουλεύεις από το σπίτι, αν δουλεύεις σε ένα γραφείο, γύρω από αυτό. Μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το οποίο έχω παρατηρήσει πως λειτουργεί πάρα πολύ καλά σε μένα είναι να έχω ένα συγκεκριμένο χώρο, πες το περιβάλλον, πες το ποτέ, χώρο που κάνω μια ξεχωριστή δραστηριότητα για την καθένα. Για παράδειγμα, αν έχω ένα συγκεκριμένο χώρο χαλάρωσης, θα πάω να κάνω εκεί πέρα και τη δουλειά την οποία χρειάζεται να κάνω, γιατί υποσυνείδητα έχω συνδέσει συγκεκριμένο χώρο με τη χαλάρωση. Okay? Οπότε θα είμαι υποσυνείδητα κιόλας σε ένα πιο χαλαρό mood όταν θα πάω να πραγματοποιήσω μια πιο σοβαρή εργασία. Απλώς δεν μένουν όλοι σε βίλες. Για να έχουν σπα. Δεν χρειάζεται ούτε εμείς μένουμε σε βίλες. Μένουμε σε κανονικά σπιτάκια, διαμερισματάκια, μια χαρά. Δεν έχουμε ούτε. Πώς λέγονται, πανσιόν. Πανσιόν. Μπράβο. Traders είμαστε, οι οποίοι κάνουμε trading 5-6 χρόνια, δεν κάνουμε παραπάνω. Λέμε τα πράγματα έτσι ακριβώς όπως είναι. Ζούμε από αυτό, προφανώς. Αλλά από εκεί και πέρα, ναι. Ακόμα και ένα άτομο το οποίο έχει ένα μικρό χώρο. Για παράδειγμα, ένα στούντιο. Ένα στούντιο έχει διαφορετικές γωνίες, να το πω έτσι. Okay? Μπορείς να πιάσεις μια γωνία στην οποία θα κάνεις τη δουλειά σου, μια άλλη γωνία όπου θα είσαι πιο χαλαρός, για παράδειγμα το καναπέ του στούντιό σου. Okay? Και να τα συνδυάσεις λίγο διαφορετικά, γιατί σε εμπνέει κιόλας διαφορετικά ο χώρος και υποσυνείδητα προγραμματίζει κιόλας καλύτερα. Ή μπορείς να βγαίνεις και εκτός σπιτιού. Για παράδειγμα, θες να πας να μελετήσεις, πας σε ένα καφέ ήρεμο και ξέρεις ότι αφιερώνεις το συγκεκριμένο χώρο για τη μελέτη σου. Όλο αυτό έχει την δυναμική να λειτουργήσει αλυσιδωτά. Για παράδειγμα, βγαίνω από το σπίτι, πάω στο συγκεκριμένο καφέ, θα διαβάσω το συγκεκριμένο βιβλίο ή θα μελετήσω μια εργασία για τη σχολή μου ή θα μελετήσω και το trading. Με το trading ασχολούμαστε. Okay. Ή θα κάνω trading. Okay. Ή μπορεί να είναι και όλα 4 διαφορετικά περιβάλλοντα και για τα 4 τα οποία είπα. Okay. Και όλο αυτό, επειδή και όλες λειτουργεί αλυσιδωτά, δηλαδή κάνω το ένα, μετά από αυτό κάνω κάτι άλλο, έχω παρατηρήσει ότι τα πράγματα τα οποία λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο, σαν μια αλυσίδα, ακριβώς, σαν ένα snowball effect, okay, λειτουργούν λίγο καλύτερα από την άποψη των συνηθιών και από την άποψη ότι ξέρουμε κάθε φορά γύρω από το τι είμαστε προετοιμασμένοι να κάνουμε. Ναι, ξέρεις, πολλές φορές, ας πούμε, παρόλο που μπορεί να έχεις ένα μικρό ή μεγάλο σπίτι, θα πάρεις, ας πούμε, το λάπτοπ στον καναπέ ή στο δωμάτιο. Νομίζω αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αποφεύγει να το κάνει ο κόσμος, γιατί πρέπει να έχεις αυτά τα περιβάλλοντα. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ τον καναπέ δεν μπορώ να το συνδυάσω με δουλειά. Δηλαδή, πάω κάτω στο καναπέ, το μυαλό μου μπαίνει σε μια λειτουργία, ξέρεις, τώρα χαλαρώνεις. Άντε, μάξ, να πιάσεις ένα βιβλίο ή να
πιάσεις μια φωτοτυπία που έχω βγάλει για να διαβάσω κάτι τέτοιο. That's it. Δηλαδή, δεν μπορώ να πάρω το λάπτοπ και να πω θα κάτσω να κάνω βαριά δουλειά στον καναπέ. Ή πολλοί, ας πούμε, που παίρνουν το λάπτοπ στο κρεβάτι. Και πάλι όταν θα πας να κάτσεις στο καναπέ, το συγκεκριμένο φυλάδιο, το οποίο μπορεί να το θεωρεί σοβαρό, πάλι, επειδή έχει συνδυάσει το καναπέ με κάτι το οποίο είναι πιο χαλαρό, θα το διαβάσει αυτό το mood. Πραγματικά. Δηλαδή. Ναι, ας πούμε, θα ήθελα πολύ να έχω μια πολυθρόνα, δεν ξέρω, έτσι, σε ένα δωμάτιο, το οποίο να είναι low light, ξέρεις. Να σου πάρω, Μιχάλη. Κίτρινο φως. Τι σου λείπει, πες μου. Ναι, μια πολυθρόνα θέλω, Νίκο. Ωραία, από εκείνες ακριβές. Και ένα δωμάτιο έξτρα. Έχουν 10-15 χιλιάρικα. Ναι, αυτές τις, ξέρεις, που είχε ο Μαζονάκης, τέτοιο στυλ. Το Gucci Forum σου. Το Gucci Forum μου και το βιβλίο αυτοβελτίωσης από δίπλα. Αυτό ρε φίλε, ξέρεις, να έχεις ένα τέτοιο περιβάλλον με χαλαρή μουσική, με κανένα φυτό, αυτά δηλαδή νομίζω παίζουν πολύ ρόλο. Ας πούμε, πολλά περιβάλλοντα, πολλά γραφεία δεν έχουν φυτά, φίλε. Και τα φυτά παίζουν τρομερό ρόλο στη συνδέση. Ναι, ούτε εγώ έχω και μην κοιτάζεις, αλλά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Πιστεύω δηλαδή στο να ηρεμείς και να μπαίνεις σε ένα mood. Το πράσινο γεμίζει το μάτι. Χρειάζεται, πιστεύω, σαν χρώμα. Εντάξει. Και το φως παίζει ρόλο. Φίλε, έχω πάει σε ιατρία. Παίζουν ρόλο. Έχω πάει σε ιατρία τα οποία έχει ένα φως λες και μπαίνεις μαλάκα μέσα σε χειρουργείο, δεν σου κάνω πλάκα. Και κρυώνει η ψυχή σου. Η μουσική παίζει ρόλο, τα χρώματα που υπάρχουν στο χώρο παίζει ρόλο. Ας πούμε, διαβάζω το κίτρινο, βγάζει το κίτρινο χρώμα σου δίνει τη μυρωδιά της βανίλιας, διαβάζω κάτι τέτοιο. Και επίσης πρέπει να έχεις και, ας πούμε, σε χώρους εργασίας ωραία αρώματα μέσα στο χώρο. Αυτά, ας πούμε, δεν τα πετράει κανείς, αλλά παίζουν ρόλο, θεωρώ. Ξέρεις γιατί δεν τα λαμβάνουμε τόσο πολύ στα υπόψη μας, γιατί θεωρούμε ότι ό,τι και να κάνουμε θα είναι ένα ίδιο πράγμα και αμελούμε ή υποτιμάμε το υποσυνείδητό μας, το οποίο δεν θες έχει προγραμματιστεί με ένα συγκεκριμένο τρόπο προκειμένου να επεξεργάζεται με εκείνο τον τρόπο κάποια δεδομένα. Οπότε, όπως είπες, το κίτρινο χρώμα ενός δωματίου μπορεί να παραπέμπει σε αυτό που είπες. Το κίτρινο χρώμα στη βανίλια έλεγε ότι σου βγάζει μυρωδιά βανίλιας. Το οτιδήποτε. Τα φυτά σε κάτι άλλο. Εντάξει, δεν θέλω να το πάω τόσο βαθιά, γιατί όλο αυτό μπορεί να έχει... Είναι σημαντικά, είναι 100% σημαντικά όλα αυτά. Ο τρόπος με τον οποίο είναι... το τρόπος με τον οποίο δείχνει το δωμάτιό μας και τα σχετικά, ακόμα και το χρώμα με τον οποίο είναι βαμμένη η τύχη. Ναι. Είναι το γραφείο που δουλεύω. Ακριβώς. Αλλά δεν θέλω να το πάω τόσο εκεί, γιατί δεν έχουν όλοι το budget ή τουλάχιστον δεν τους περισσεύουν να βάψουν, να ξεβάψουν, να αγοράσουν, να μην αγοράσουν πράγματα για το σπίτι τους και το καθεξής. Το πάω λίγο περισσότερο στο χωροταξικό, που όλοι λίγο πολύ σε ένα διαμέρισμα ακόμα και 50 τετραγωνικών μπορούν να έχουν την κάθε γωνία για μια συγκεκριμένη διεργασία και το καθεξής. Ναι. Οπότε... Εντάξει, είναι πράγματα που είναι και κάποια low budget. Δηλαδή, να αλλάξεις μια λάμπα, να μην έχεις κρύο φως, να βάλεις ένα ψευτικό φυτό, άμα μπορείς, ας πούμε, στη χειρότερη από τα IKEA, ξέρω εγώ. Ή ένα άλλο που έχω διαβάσει που ανεβάζει fully την αυτοεπίθεση, που πιστεύω ότι αυτό παίζει ρόλο, είναι να φοράς το αγαπημένο σου άρωμα όταν πας να κάνεις μια ομιλία, μια συμφωνία, ένα deal, γιατί σου ανεβαίνει η αυτοεπίθεση με αυτόν τον τρόπο. Με το trading που κολλάνε τώρα όλα αυτά, μπορεί να μας ρωτήσει κάποιος. Κολλάνε, φίλοι, δεν κολλάνε. Συμφωνώ. Παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Συμφωνώ, 100%. Αλλά μην το γυρίσει εκεί πάλι. Πάλι εκεί στο trading. Όλα στο trading. Μα και trading. Όλα εκεί. Μιλάμε. Παίζουν ρόλο προφανώς, γιατί άμα έχεις όλα αυτά που είπαμε και έτσι το μυαλό σου είναι σε μια λειτουργία clean, δεν έχεις πράγματα να σε επηρεάζουν το χώρο έτσι όπως σου αρέσει, έτσι όπως το έχεις σκεφτεί. Όλα αυτά που παίζουν ρόλο. Για μένα δεν υφίσταται να παίρνεις trade από το κρεβάτι σου. Όσο ωραίο και να ακούγεται, όσο μαρκετέζικο και να ακούγεται, γιατί πλασάρατε και αυτό, πάρε, γίνε millionaire από το κρεβάτι σου και το καθεξής. Βγάλε λεφτά όσο κοιμάσαι. Ναι. Εντάξει, άλλο κομμάτι είναι αυτό. Το βγάλε λεφτά όσο κοιμάσαι πηγαίνει περισσότερο στο passive income, έτσι, το οποίο υπάρχει, αλλά δημιουργείται με άλλο τρόπο και είναι άλλο κεφάλαιο. Δηλαδή, χρειάζεσαι ένα συγκεκριμένο χώρο που θα παίρνει συναλλαγές σου και θα το βλέπεις λίγο, όχι σαν ακριβό, σαν δουλειά, ναι, σαν πάω εκεί πέρα για να κάνω τη δουλειά μου, να κάνω την business μου. Okay. Έχω ένα συγκεκριμένο γραφείο,
όπου παίρνω συναλλαγές μου, όπου κάνω τις σοβαρές μου δουλειές, το ίδιο και με το trading. Οπότε είναι σημαντικό προφανώς και για το trading όλο αυτό. Να το προσεγγίσεις σοβαρά. Να μην είσαι χαλαρός από το κρεβάτι σου, βλέπεις τη τιμή σε ένα χ σημείο, support, resistance, gap, key level ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Αρχικά δεν έχει ενεργοποιηθεί ο οργανισμός, ρε φίλε, στο κρεβάτι. Ακριβώς. Δεν γίνεται. Δηλαδή όλο το σύστημα σου είναι σε διαδικασία ξεκούρασης. Είναι πολύ απλό αυτό κάποιος να το καταλάβει, θεωρώ. Αλλά νομίζω αρκετά μείναμε στο φυσικό περιβάλλον και πώς το διαμορφώνουμε. Νομίζω μπορούμε να πάμε στο κοινωνικό. Αν και το κοινωνικό περιβάλλον θέλω να το πιάσουμε σε ένα βίντεο να το ξεζουμίσουμε μόνο του. Ας πω την αλήθεια. Να μιλήσουμε έτσι και λίγο για τους νέους. Αλλά νομίζω ότι το κοινωνικό έτσι, κύκλο που μπορεί να φτιάξει ο καθένας. Μπαίνουμε από παλιά, ας πούμε, όταν πήγαινε σχολείο. Είσαι σε μια διαδικασία που θα έχεις αυτούς τους φίλους που είναι στην ίδια τάξη, που θα είσαι στο ίδιο λύκειο. Μετά θα πας πανεπιστήμιο ή κάποια σχολή ή το καθεξής. Πάλι εκεί αναγκαστικά θα έχεις γύρω από το δικό σου κομμάτι. Ως εκεί μπαίνεις σε ένα συγκεκριμένο καλούπι. Δύσκολα να λεξοδρομήσεις και να πεις κάνω παρέα με άτομα από ένα διαφορετικό industry από αυτό το οποίο είμαι εγώ ή δουλεύω σε μια δουλειά, ας πούμε, τελειώνω το σχολείο και δουλεύω σε μια δουλειά και οι φίλοι μου κάνουν μια εντελώς διαφορετική δουλειά. Λογικά θα είναι εκεί κοντά σε σένα. Όσο εκεί δηλαδή όλα τείνουν να είναι σε ένα συγκεκριμένο τούνελ. Αλλά από εκεί και πέρα έχεις τη δυνατότητα να αρχίσεις να σπάσεις και τις παρέες που κάνεις, θεωρώ, και τα άτομα που βάζεις στη ζωή σου. Και το πιο σημαντικό είναι ότι πιο πριν δεν μπορούσες να το ελέγξεις αυτό. Από εκεί και πέρα μπορείς να το ελέγξεις. Και πολλοί δεν το ελέγχουν, ρε φίλε. Μένουν στάσιμοι. Το έχω ακούσει χιλιάδες φορές αυτό. Οι φίλοι μου είναι από το δημοτικό, έχω τους ίδιους φίλους από το γυμνάσιο. Και δεν είναι κακό το να έχεις φίλους από το γυμνάσιο και από το δημοτικό, έτσι. Όχι, αλλά είναι δύσκολο να μπορείς αυτά τα άτομα να τα έχεις στη ζωή σου σταθερά. Είναι δύσκολο, αλλά από την άλλη κιόλας, αν κινείστε υπό μια παρόμοια βάση και ο ένας βοηθάει τον άλλον να επικοδομήσετε κάτι δυνατό, λειτουργείτε καλύτερα ομαδικά, σε ένα πιο ομαδικό πλαίσιο, έτσι. Άρα έχετε τα ίδια ενδιαφέροντα. Είναι δύσκολο, δεν διαφωνώ ότι δεν είναι απαραίτητο να έχετε τα ίδια ενδιαφέροντα, έτσι. Πρέπει να έχετε τα ίδια ενδιαφέροντα, ρε φίλε. Πρέπει να έχετε το ίδιο ενδιαφέροντα, είναι λίγο υποκειμενικό, έτσι. Δεν έχουν όλα τα άτομα στο κύκλο σου παρόμοια ενδιαφέροντα με σένα. Παρ' όλα αυτά μπορείς να τα συναστρέφεσαι, γιατί έχετε ένα παρόμοιο mindset. Okay? Όχι ίδιο ακριβώς, αλλά ένα παρόμοιο mindset γύρω από τον τρόπο με τον οποίο θα επεξεργαστείτε έναν στόχο, κάποια συγκεκριμένα βήματα, θα ανταλλάξετε ιδέες γύρω από το πώς έχει καταφέρει, για παράδειγμα, ένα άτομο να χτίσει μια πολύ υγιέστατη και δυνατή επιχείρηση και ούτω καθεξής, θα τον ακούσει και θα εμπνευστείς, έτσι. Ναι, το πίεση της επιχείρησης όμως, καταλάβες, και εσύ το πίεση εκεί, σε αυτό το κομμάτι. Ότι και οι δύο, ας πούμε, θα έχετε επιχείρηση ή ο ένας θα έχει επιχείρηση και ο άλλος δεν θα έχει, που και αυτό είναι ok. Εγώ σου λέω, ας πούμε, πολλά άτομα από το σχολείο. Ένα επιτυχημένο έλεγχος σε μια δουλειά. Ναι, ok. Μπορείς να μοιραστείς απόψεις. Okay. Απλώς δεν είναι το άτομο το οποίο. Είναι το άτομο που θα βγει την Παρασκευή βράδυ, καταλαβες. Δεν είναι το άτομο το οποίο θα το έχεις δίπλα σου και να μπορεί να σε βοηθήσει στην εξέλιξή σου. Εγώ αυτό πιστεύω. Δηλαδή δεν μπορούν όλα τα άτομα που είχες από παλιά στην παρέα σου να τα έχεις και στο μέλλον σαν άτομα τα οποία θα σε βοηθήσουν να γίνεις καλύτερος. Κατάλαβες. Εκεί πρέπει να κάνεις ένα ξεκαθάρισμα που λέμε. Πρέπει να κάνεις ένα ξεκαθάρισμα. Γιατί δεν είναι όλοι στέλεχοι, δεν είναι όλοι επιχειρηματίες, δεν είναι όλοι. Ακριβώς. Απλά. Δεν είναι μόνο αυτά, έτσι. Δηλαδή, σε εμπνέει ακόμα και η νοοτροπία ενός ατόμου. Δηλαδή, ο σεβασμός, η νοοτροπία του, η συμπεριφορά του προς τους άλλους, ο τρόπος με τον οποίο φιλτράρει τις φιλίες, έτσι. Δηλαδή, εστιάζουμε πάρα πολύ σε παράγοντες οι οποίοι είναι επιτεύγματα τα οποία είναι τελείως εξωτερικά και ξεχνάμε λίγο το ανθρωπιστικό, το οποίο ανθρωπιστικό είναι το πώς ακριβώς είναι αυτό το άτομο, πώς συμπεριφέρεται με τους γύρω του, με τους συνανθρώπους τους και ούτω καθεξής. Και αμελούμε λίγο αυτήν εδώ πέρα την ισότητα και ότι μπορούμε να εμπνευστούμε πάνω σε αυτό το πλαίσιο από τον οποιοδήποτε. Έτσι. Μπορούμε να εμπνευστούμε από ένα άτομο το οποίο μπορεί να είναι ένα παιδάκι και έχει πάρει μια τρομερή διαπαιδαγώγηση από το σπίτι του, έως από μια καθαρίστρια η οποία δουλεύει στα McDonald's, λέμε τώρα, από τον οποιοδήποτε. Έτσι. Και έχεις να πάρεις από η συμπεριφορά. Και έχεις να πάρεις από όλους. Ακριβώς. Δεν ξέρεις τι μπορεί να κερδίσεις από
Ακριβώς. Όχι να υποτιμήσουμε μια δουλειά, αλλά από κάποιον που σου κάνει οπότε για μένα, Μιχάλη, δεν έχει να κάνει αν είσαι στέλεχος, υπάλληλος, έχεις δική σου επιχείρηση ή το οτιδήποτε. Εγώ εμπλέομαι και από άτομα τα οποία. Το ανθρωπιστικό, κατάλαβες. Απλώς βλέπεις, ας πούμε, ρε φίλε, κάποιους, ας πούμε, από τους παλιούς σου φίλους που λέμε, που πολλοί, ρε φίλε, κάνουν drop out σε πολλά πράγματα. Αν κάνεις τώρα drop out. Παρ' όλα αυτά, κάνεις keep up παρέα, γιατί είναι οι παλιοί φίλοι, κατάλαβες. Αν κάνουν τώρα drop out. Το πας λίγο διαφορετικά, Μιχάλη, πλάσε. Αν κάνουν τώρα drop out και είναι όλη μέρα σε ένα καναπέ και πραγματικά αδιαφορούν να εξελιχθούν, αδιαφορούν για τους γύρω τους, αδιαφορούν για το οτιδήποτε. Εντάξει, καταλαβαίνεις και εσύ ότι το περιβάλλον το οποίο δημιουργείται με αυτά τα άτομα είναι λίγο περιοριστικό γενικότερα και δεν σε εξελίζουν, έτσι. Δεν το καταλαβαίνουν πολύ, να ξέρεις. Εμείς το συζητάμε τώρα και ίσως συμβιβάζονται κιόλας από την άποψη ότι ξέρεις τι, ίσως μείνω μόνος, ίσως δεν θα έχω φίλους, ίσως θα μου λείψει αυτό ο ένας καφές την εβδομάδα που εντάξει δεν είναι κακό, έτσι. Αυτό, it's okay για μια Παρασκευή βράδυ, για μια Κυριακή πρωί. Χρειάζεται καλά στο μυαλό να ξεφεύγει να ακούς. Να το πούμε χύμα 5-10 μαλακίες και that's it. Αλλά δεν μπορείς να τα κάνεις keep up κάθε μέρα αυτά τα άτομα, να είσαι παρέα μαζί τους. Γιατί κατά ψέματα αργά ή γρήγορα δεν θα δεις ότι θα χάνεις εσύ πράγματα από αυτά τα οποία θες να εξελιχθείς. Και αυτό που είπες πριν, για να το διευκρινίσουμε λίγο, δεν είπες πρέπει να κάνετε παρέα μόνο με άτομα τα οποία είναι επιτυχημένα στην επιχείρησή τους ως στελέχοι, ως traders ή το οτιδήποτε. Μπορείς να κάνεις παρέα με άτομα τα οποία μπορεί να είναι υπάλληλος των 600 ευρώ και να είναι παράδειγμα προς μίμηση στη συμπεριφορά του. Να είναι δηλαδή να δίνει κάθε φορά σε επίπεδα συμπεριφοράς το extra mile με τους φίλους του, με την οικογένειά του, στη δουλειά του, παντού. Είναι παράδειγμα τέτοια άτομα και χρειάζονται έναν έπαινο. Μπορεί, εντάξει, να συμβάστηκαν λίγο επάνω στο κομμάτι του, ξέρεις τι δουλειά με τα 600 ευρώ. Ναι, δεν είναι κακό. Ναι, και έτσι κι αλλιώς θέλουμε και άτομα στη ζωή μας. Θέλουμε ένα άτομο το οποίο να είναι πλακατζής, ας πούμε. Θέλουμε ένα άτομο το οποίο να έχει τέτοια χαρακτηριστικά. Δεν είναι κακά. Και δεν είναι κακό να ξέρεις κιόλας τον άλλο γιατί τον θες μέσα στη ζωή σου. Γιατί πολλοί νιώθουν έτσι λίγο αμήχανα, ξέρεις. Κάνω παρέα με αυτόν επειδή κερδίζω αυτό από αυτό. Ναι, αυτό είναι. It's okay αυτό. Δεν το θεωρώ κακό αυτό, να σου πω αλήθεια. Δηλαδή, να κάνω παρέα με ένα άτομο το οποίο ξέρω ότι έχω κι εγώ να κερδίσω, αλλά ξέρω και αυτός ότι άμα χρειαστεί κάτι, έχει και αυτός να κερδίσει. Νομίζω είναι win-win κατάσταση και είναι OK να το ξέρουμε. Και γενικά να έχουμε. Να σου ρωτήσω κάτι. Βασικά ολοκλήρωση. Να έχουμε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον αυτό. Συμφωνείς με αυτό το οποίο λένε με τα 5 άτομα του κύκλου ότι γίνεσαι και εσύ ο έκτος? Είναι λίγο. Δείξε μου τους 5 φίλους που λένε και θα σου πω πως θα είσαι σε ένα χρόνο, 2 ή αν είναι 5 φίλοι σου εκατομμυριούχοι, θα είσαι ο επόμενος και το καθεξής. Και θεωρώ ότι πολύ πιο εύκολα αυτά τα 5 άτομα μπορούν να σε πάνε προς τα κάτω παρά προς τα πάνω. Δηλαδή, αν βρεις 5 άτομα, να το εξηγήσω λίγο, αν βρεις 5 άτομα στον κύκλο σου τα οποία έχουν κάποια αρνητικά χαρακτηριστικά και κάνεις παρέα με αυτά, πολύ εύκολα μπορούν να σε παρασύρουν και να γίνεις ο έκτος. Αν βρεις 5 άτομα τα οποία μπορούν να σε ανεβάσουν, αν δεν έχεις θέληση κι εσύ, δεν θα γίνεις ο έκτος. Θα αργήσει πολύ να γίνεις ο έκτος. Αυτό θεωρώ. Δηλαδή, πολύ πιο εύκολα πέφτει στο κακό, θεωρώ. Άμα δηλαδή και ο κύκλος είναι, θα ξεκινήσει το τσιγάρο, ας πούμε, επειδή καπνίζουν και οι άλλοι. Πολύ εύκολα θα γίνει αυτό. Πιο δύσκολα θα ξεκινήσει το γυμναστήριο, αν κάνουν γυμναστήριο και 5. Αυτό θεωρώ. Αλλά ναι, παίζει ρόλο. Δηλαδή, δεν γίνεται. Έχω παραδείγματα, ας πούμε, πολλές φορές είχα δει, ας πούμε, άτομα τα οποία έκαναν παρέα με 5 άτομα τα οποία ήταν full διαβαστερά, ας πούμε, στη σχολή μου και ξεκινούσαν και αυτά και μετά γινόταν πιο διαβαστερά, επειδή έπρεπε να κάνουν keep up την ενέργειά τους. Δηλαδή, πιστεύω ότι ισχύει αυτό. Αλλά είναι πιο δύσκολο να ανέβεις από ότι να κατέβεις. Αλλά όποιος και να έχεις δίπλα σου πρέπει να είναι υποστηρικτικός. Συχαίνουν τα άτομα τα οποία θα υποτιμήσουν ό,τι και αν κάνεις και θα θεωρείς φίλους. Δηλαδή, είτε σε ειρωνευτούν είτε σε ζηλέψουν. Δηλαδή, αυτά τα άτομα κατευθείαν, ξέρεις, νομίζω και στις φιλίες έχεις κάποια σκαλοπάτια. Κάποιοι είναι πολύ καλοί σου φίλοι, άστο κολλητή, πολύ καλοί σου φίλοι, κάποιοι όχι τόσο καλοί σου φίλοι, κάποιοι απλοί φίλοι. Δηλαδή, όποιος υποτιμάει ή οτιδήποτε αρνητικό κάνει απέναντί σου, κατευθείαν πέφτει στη βαθμίδα για μένα. Αυτά. Είπαμε πολλά νομίζω, αλλά έχει μείνει άλλη μια κατηγορία. Είμαστε ήδη στα 20 λεπτά. Ωραία. Ας το πούμε. Θα την πούμε για αυτή. Αφού την ανέφερες. Ήταν το γεωγραφικό. Ωραία. Το οποίο ουσιαστικά σημαίνει ότι πολλές χώρες
μπορεί να, ας πούμε, να σε περιορίζουν στο να φτιάξεις τον κύκλο σου όπως θες. Και ας μην το πάμε σε χώρα, ας το πάμε στην Ελλάδα που έχουμε πολλά νησιά. Που είναι αρκετά δύσκολο μέσα σε ένα νησί να βρεις άτομα τα οποία να μπορούν να σε υποστηρίξουν, να πας σε events που να μπορούν να συναναστραφείς με άτομα που έχουν τα ίδια ενδιαφέροντα με σένα. Και είμαι από νησί. Okay. Οπότε πίστεψε με αυτές τις δυσκολίες είναι πάρα πολύ έντονες. Και εγώ από νησί είμαι πολύ μεγάλο. Ναι, πιο μεγάλο νησί. Πιο μακριά. Ήταν ένας από τους λόγους κιόλας που έτσι μετακομίσαμε. Και πιστεύω ότι αυτό βοηθάει πάρα πολύ στην εξέλιξή σου. Γιατί πήγαμε και σε σεμινάρια πρόσφατα και κατευθείαν είδες ότι μπορείς να δικτυωθείς πολύ πιο εύκολα με τον άλλον όταν είσαι από κοντά. Από ότι να του στείλεις ένα μήνυμα στο Instagram ή σε social media. Πες την άποψή σου. Ναι, συμφωνώ με αυτό που λες, Μιχάλη. Παρ' όλα αυτά, γενικότερα κάθε χώρα, κάθε κράτος έχει τη δικιά της νοοτροπία και πολύ μεγάλο παράγοντα σε όλο αυτό παίζει ακόμα και το γεγονός, ακόμα και το κλίμα, έτσι. Δηλαδή βλέπουμε άτομα τα οποία είναι περισσότερο στην κεντρική Ευρώπη, τύπου Γερμανία, Σουηδία και ούτω καθεξής, και λόγω του κλίματος κάθονται περισσότερο, νομίζω γι' αυτό είναι περισσότερο μέσα στο σπίτι, είναι και περισσότερο ισοστρεφείς, έτσι. Είναι περισσότερο, τους νοιάζει περισσότερο το προσωπικό συμφέρον. Μπορεί και όχι τόσο πολύ, απλά είναι περισσότερο κοινικά. Σε σχέση με εμάς στη Μεσόγειο που ίσως είμαστε λίγο πιο θερμοί. Και σου λέω, μην το πας τόσο έξω. Ισχύει φουλ αυτό που λες. Ας πούμε, το καλοκαίρι, εγώ που έκανα ένα ταξίδι χαμηλά στην Ελλάδα, να μην που στιγματιστούν εκεί πέρα, ένιωσα πιο. Δεν μου ήταν ρε φίλε φιλόξενα όπως είναι, ας πούμε, προς τα εδώ πέρα πιο ψηλά που είμαστε. Δηλαδή, νιώθω ότι όσο απομακρυνόμαστε από τα. Είσαι, δεν είμαι εγώ. Είσαι, δεν θέλω να πω. Okay. Νιώθω ανά περιοχές στην Ελλάδα ότι δεν είναι το ίδιο φιλόξενο με άλλες περιοχές και ότι δεν μπορείς, ας πούμε, άμα καταλάβεις άλλους και σου πει όπου είναι, κατευθείαν μπορεί να σηκώσει παροπίδες σε φάση είσαι από εκεί από όποιον έχω συναναστραφεί ήταν κρύος απέναντί μου. Ναι. Ή εκεί είστε πονηροί, ξέρω εγώ. Ή μην μπλέκεις με αυτό. Εγώ νομίζω απλά ότι είναι το ίδιο πράγμα το υποσυνείδητο που είπαμε στην αρχή, ότι λόγω κάποιων συγκεκριμένων διεργασιών που κάνεις, ενεργειών, συνηθιών και το καθεξής που κάνεις, αποκτάς κάποια συγκεκριμένα μοτίβα συμπεριφοράς. Και δεν θα έλεγα τόσο κακά ή μη κακά ως προς τον συνάνθρωπό σου, όσο περισσότερο το εάν είσαι εσωστρεφής ή εξωστρεφής. Αυτό, δηλαδή ένας εσωστρεφής άνθρωπος δεν σημαίνει κιόλας, και εγώ εσωστρεφής είμαι. Δεν σημαίνει ότι θέλει το κακό για τον δίπλα του. Έτσι. Σημαίνει ότι έχει μάθει να δουλεύει συγκεκριμένα μοτίβα και με συγκεκριμένα άτομα. Ακριβώς. Επίσης, εμένα αυτό που μου αρέσει και το έχω ξαναπεί είναι ρε φίλε, να υπάρχουν φανταστικοί φίλοι. Ξέρεις, θεωρώ ότι το να μπορείς να κάνεις παρέα με τα βιβλία που διαβάζεις, με τα άτομα που έχουν. Νόμιζα ότι φαντάζεσαι τους φίλους σου και μιλάς. Με τα podcast που ακούς. Δηλαδή, να μπορείς να φαντάζεσαι να είσαι εκεί παρέα, να είσαι ο τρίτος εδώ πέρα που μιλάμε τώρα και να συζητάμε παρέα. Γράψε την ερώτησή σου, κάνε αστεράκια, να είσαι ο τρίτος στην παρέα. Να συμμετέχεις ενεργά. Και άμα, ας πούμε, σκέφτεσαι να κάνεις ένα ταξίδι για να δικτυωθείς, η άποψή μου είναι ότι είναι από τα ταξίδια τα οποία αξίζουν περισσότερο, ίσως από τα περισσότερα πράγματα. Ναι, ακριβώς. Μαθαίνεις νοοτροπίες, δικτυώνεσαι, μαθαίνεις καινούργια πράγματα. Motivation, να δεις, να ακούσεις, να εμπνευστείς. Πολλά πράγματα. Αυτά, νομίζω, είπαμε πάρα πολλά για αυτό το θέμα. Κάπου δεν μπορούμε να το κλείσουμε. Τα λέμε στο επόμενο. Πρέπει να αφήσουν αστεράκια. Πρέπει αστεράκια, παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Subscribe. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς λειτουργεί ο αλγόριθμος Spotify, αλλά τα αστεράκια είναι σημαντικά. Ωραία. Τα λέμε στο επόμενο.